Καλησπέρα σε όλους τους συναδέλφους, αγαπητό Προεδρείο, αγαπητοί συνάδελφοι. Θέλησα να μιλήσουμε για ένα θέμα που νομίζω ότι τα επόμενα χρόνια, μάλλον ήδη, αλλά και τα επόμενα χρόνια θα μας απασχολήσει αρκετά. Έχει να κάνει με την οδοντιατρική και την ψυχική υγεία, ή αλλιώς πώς η άσκηση του οδοντιατρικού επαγγέλματος επηρεάζει την ψυχική υγεία του ίδιου του οδοντιάτρου. Βρισκόμαστε στα Γιάννενα και εδώ θα πρέπει να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Τοπικό Οδοντιατρικό Σύλλογο, αλλά και στη Στοματολογική Εταιρεία της Ελλάδος για το πλούσιο πρόγραμμα που μας παρέχει σε αυτό το συνέδριο. Η ψυχική υγεία, σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, ορίζεται ως η κατάσταση ευεξίας, όπου κάθε άτομο αντιμετωπίζει με επιτυχία τα προβλήματα της ζωής, μπορεί να εργαστεί παραγωγικά και να συμμετέχει ενεργά στο κοινωνικό του περιβάλλον, και όχι απλά η απουσία ενός προβλήματος ή μιας διαταραχής. Ένα σημείο στο οποίο χρειάζεται να δώσουμε ιδιαίτερη σημασία είναι το γεγονός ότι για τον καθορισμό ενός ανθρώπου ως ψυχικά υγιή δεν αρκεί σε καμία περίπτωση εξέταση ενός ειδικού, όσο βαθύς γνώστης και αν είναι. Η ψυχική υγεία πρέπει να στηρίζεται τόσο στην άποψη του ειδικού μεν, όσο και στον ίδιο βαθμό στην υποκειμενική άποψη του ατόμου για τον εαυτό του. Αισθάνομαι δηλαδή ψυχικά υγιής. Σε γενικές γραμμές, το να είναι κάποιος ψυχικά υγιής προϋποθέτει, σύμφωνα με τον ορισμό, μία σειρά από παράγοντες όπως σωματική υγεία, αυτοεκτίμηση, εργασία ή δυνατότητα εργασίας, απασχόληση, κοινωνικό περιβάλλον, στενό υποστηρικτικό περιβάλλον, όχι απλά φίλους, αλλά καλούς φίλους. Και για να υπάρχει ένα ικανοποιητικό επίπεδο ψυχικής υγείας στην οδοντιατρική, υπάρχουν κάποιες ελάχιστες προϋποθέσεις και για κάθε άνθρωπο. Να έχει, είπαμε, μία εργασία που να του αποφέρει ένα ελάχιστο εισόδημα που να καλύπτει τις βασικές ανάγκες του. Να έχει έναν ελάχιστο χρόνο ξεκούρασης στη διάρκεια της ημέρας. Να έχει χρόνο για ανάπαυση τουλάχιστον 6-7 ώρες ημερησίως. Να ασχολείται με δραστηριότητες μέσα στην κοινότητα. Να προσέχει τη σωματική του υγεία. Να έχει μία επαρκή και ισορροπημένη διατροφή, να μπορεί να διακόπτει για κάποια χρονικά διαστήματα κατά ελάχιστον 20 ημερών το χρόνο την εργασία του και να απολαμβάνει πράγματα που τον ευχαριστούν και να έχει σχέσεις πραγματικές με φίλους και συναδέλφους. Είναι γενικά παραδεκτό ότι οι συνθήκες του εργασιακού περιβάλλοντος επηρεάζουν και την ψυχική υγεία του εργαζομένου. Στην Ελλάδα, πάνω από τους μισούς οδοντιάτρους της χώρας εργάζονται μόνοι τους στους γνωστούς μας 4 τοίχους, έχοντας αναλάβει και πολλαπλούς ρόλους. Το οδοντιατρικό επάγγελμα παγκοσμίως θεωρείται από τα δυσκολότερα και πιο ψυχοφθόρα επαγγέλματα, με χαρακτηριστικό το γεγονός ότι οι ασφαλιστικές εταιρείες μας κατατάσσουν στο δεύτερο επίπεδο επικινδυνότητας των επαγγελμάτων, πίσω από τους πιλότους και όσους κάνουν extreme sports επαγγελματικά. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο ότι βρισκόμαστε ψηλά στους πίνακες των καρδιακών και ψυχικών νόσων σε σχέση με το επάγγελμα που κάνουμε. Και σύμφωνα με τις μελέτες, οι γυναίκες είναι οι πιο ευάλωτες σε αυτές τις ασθένειες. Μια ωραία εικόνα. Η άσκηση της οδοντιατρικής μπορεί να επηρεάσει σημαντικά την ψυχική υγεία ενός οδοντιάτρου, οδηγώντας συχνά σε αυξημένο στρες, άγχος, ακόμα και επαγγελματική εξουθένωση. Αυτό οφείλεται στο περιβάλλον υψηλής πίεσης, στον απαιτητικό φόρτο εργασίας και στο συναισθηματικό κόστος της θεραπείας αγχωτικών ασθενών. Οι οδοντίατροι αντιμετωπίζουν πολυάριθμες πιέσεις συμπεριλαμβανομένων των κανονιστικών απαιτήσεων, της καταλληλότητας για την άσκηση των οδοντιατρικών πράξεων και τη διαχείριση των προσδοκιών των ασθενών. Το καθημερινό πρόγραμμα εξέτασης πολλαπλών ασθενών, συχνά με σύνθετες ανάγκες, μπορεί να αποτελέσει σημαντική πηγή άγχους. Η αντιμετώπιση ασθενών που φοβούνται ή αγχώνονται για τις οδοντιατρικές επεμβάσεις μπορεί να είναι συναισθηματικά εξαντλητική. Οι έρευνες δείχνουν ότι ένα μεγάλο ποσοστό των οδοντιάτρων αισθάνεται ότι τα επίπεδα άγχους και στρες έχουν αυξηθεί αρκετά από την εποχή της πανδημίας και μετά. Αρκετές μελέτες διαπίστωσαν ότι ένα υψηλό ποσοστό γενικών οδοντιάτρων στο Ηνωμένο Βασίλειο ανέφερε συμπτώματα επαγγελματικής εξουθένωσης, σύμφωνα με τα Εθνικά Ινστιτούτα Υγείας, έως και 84% σύμφωνα με μία μελέτη. Μερικοί οδοντίατροι επίσης βιώνουν κατάθλιψη, άγχος, ακόμα και διαταραχή μετατραυματικού στρες λόγω των προκλήσεων του επαγγέλματος. Το άγχος και η πίεση μπορούν να οδηγήσουν ορισμένους οδοντιάτρους στην ανάπτυξη εθιστικών συμπεριφορών,
ως μηχανισμό αντιμετώπισης. Αλκοόλ, καπνός, ουσίες και φάρμακα. Η επαγγελματική εξουθένωση και οι προκλήσεις ψυχικής υγείας μπορούν τελικά να επηρεάσουν και την ποιότητα της φροντίδας που παρέχεται στους ασθενείς μας. Ενώ η συμπεριφορά ασθενών που απαξιώνουν και ασκούν κριτική στο έργο του οδοντιάτρου, συμπεριφέρονται με άσχημο τρόπο και μερικές φορές ασκούν λεκτική αλλά και σωματική ίσως βία στον οδοντίατρο, είναι ασυνεπείς στα ραντεβού τους και τις πληρωμές τους, κατατάσσοντας έτσι τον οδοντίατρο σε έναν τεχνικό δοντιό, φέρνει πολλούς συναδέλφους σε κατάσταση έλλειψης αυτοεκτίμησης και αυτοπεποίθησης. Μία εικόνα πρόσφατη από τον τύπο και ψάχνοντας τελευταία κάποιες ομάδες που έχουν δημιουργηθεί, κάποια φόρουμ στο Facebook από οδοντιάτρους, έχω ανακαλύψει μία ομάδα η οποία λέγεται «Οδοντίατρος και ψυχική νόσος». Εδώ θα δούμε μία δημοσίευση από έναν συνάδελφο, ο οποίος λέει πόσο εφικτό θα ήταν η δημιουργία ενός υπηρεσία για τους κακοπληρωτές ασθενείς. Καλύτερα να την πατάει ένας παρά περισσότεροι συνάδελφοι. Τη συγκεκριμένη ερώτηση την έχω συναντήσει πάρα πολύ συχνά από συναδέλφους. Μία άλλη δημοσίευση, η οποία λέει γενικά δεν μου αρέσουν οι ανώνυμες δημοσίευσεις, αλλά λόγω συναισθηματικής φόρτισης για αυτό που θα μοιραστώ, δεν ήμουν έτοιμη για επόμενη δημοσίευση. Σήμερα δέχτηκα απειλές από έναν αρκετά ασταθή ψυχικά άνθρωπο, προσπαθεί να μας παίζει τσαμπουκά και να μην πληρώνει για καμιά δουλειά που κάνουμε στο στόμα του. Μετά από παράδοση μερικής οδοντοστοιχίας πριν 2 μήνες, χωρίς να μας πληρώσει, πάλι φωνάζοντας και έτοιμος να μας δείρει κιόλας, του είπα ότι δεν θα κινηθώ νομικά για το χρηματικό ποσό, αλλά δεν θα υπάρχει καμία περαιτέρω συνεργασία και το απαγορεύω να έρχεται εδώ και να μας πουλάει τσαμπουκά. Σήμερα λοιπόν εμφανίστηκε ξανά, προφανώς όχι για να φέρει χρήματα, αλλά ζητώντας να του κάνουμε γέμισμα στη μερική. Λογικά είχε πάει επίσκεψη και σε άλλο οδοντίατρο. Κατέληξε στο σημείο να απειλήσει ότι θα μας σκοτώσει αν πάθουν κάτι τα δόντια της μερικής κλπ. Αυτές οι συμπεριφορές είναι ακραίες και πέρα από τρομοκρατημένη που είμαι, ήθελα να μοιραστώ τα στοιχεία του. Έφτασε στο σημείο η συνάδελφος να αναρτήσει το όνομά του σε μία ομάδα. Έχουμε όμως και τις επιπτώσεις στη σωματική υγεία. Μυοσκελετικά προβλήματα και προβλήματα κυκλοφορικού. Οι επαναλαμβανόμενες κινήσεις και οι αδέξιες στάσεις μπορούν να οδηγήσουν σε πόνους στους μύες και τις αρθρώσεις, τραυματισμούς και χρόνιες παθήσεις, πολύ συχνά μέση, καρπιό σωλήνα, στενοτίτιδες κλπ. Πολύ συχνά είναι προβλήματα του κυκλοφορικού, φλεβίτιδες, κερσί, ανεπάρκειες, εμφράγματα. Επίσης, έχουμε καταπώνηση των ματιών. Η παρατεταμένη έκθεση σε έντονα φώτα ή και τα οδοντιατρικά ακόμα λέιζερς μπορούν να προκαλέσει καταπώνηση των ματιών, πονοκεφάλους από πιθανή μακροπρόθεσμη βλάβη. Η μείωση της ακουστικής ικανότητας. Εκτός από το πολύ συχνό σύμπτωμα της μείωσης της ακουστικής ικανότητας, έχουν αναφερθεί και πιο σοβαρές βλάβες, όπως ολική απώλεια της ακοής, που προφανώς σχετίζονται με τη χρήση των ψύχνων κοπτικών εργαλείων, αερότορ, αλλά και γενικούς θορύβους του ιατρείου, κομπρεσέρ, χειρουργική αναρρόφηση κλπ. Τα λιμώδη νοσήματα, οι οδοντίατροι τρέχουν αυξημένο κίνδυνο έκθεση σε μολυσματικές ασθένειες, λόγω της φύσης της εργασίας τους. Θα ήθελα τώρα να με βοηθήσετε να παίξουμε ένα παιχνίδι. Θα ήθελα λοιπόν, αν έχετε ακούσει τη φράση που θα σας πω, αν την έχετε ακούσει συχνά, να χειροκροτείτε έντονα. Αν την έχετε ακούσει σπάνια, αδύναμα. Αν δεν την έχετε ακούσει καθόλου, να μην χειροκροτείτε. Αυτά που θα πω λοιπόν είναι φράσεις θεωρητικά ασθενών που έρχονται στο ιατρείο μας. Είμαστε λοιπόν στο ιατρείο, πηγαίνουμε το πρωί, χτυπάει το τηλέφωνο. Α, τι ωραία, κάποιος ασθενής. Καλημέρα, γιατρέ, μια ερώτηση να κάνω. Πόσο πάει το σφράγισμα? Άλλος ασθενής. Γιατρέ, φεύγω αύριο διακοπές. Έσπασε εκείνο το δόντι που λέγαμε το Πάσχα να μου το φτιάξεις. Και αφού του το φτιάχνεις το δόντι, και περνάνε κανένα 2-3 εβδομάδες και δεν έχει πληρωθεί,
Γιατρέ, δεν σε ξέχασα, θα περάσω την άλλη εβδομάδα να συμπληρώσω. Και πάνω εκεί στο φόρτο της δουλειάς σου και έχει φτάσει αρχές Δεκεμβρίου. Γιατρέ, θα προλάβουμε μέχρι τα Χριστούγεννα. Και έχεις συμφωνήσει εσύ το σχέδιο θεραπείας, έχει προσθετική μέσα, έχει πολλά πράγματα κλπ. Έχω ένα φίλο εδώ, το τεχνίτη, να του τα δώσουμε να μας τα φτιάξει. Και σε παίρνει το πρωί η κυρία, αγχωμένη. Γιατρέ, αυτό το φέρω από χθες το βράδυ και αυτά θέλω να με δεις οπωσδήποτε σήμερα. Μάλιστα, κυρία μου, βεβαίως έχω στις 7 η ώρα. Α, 7 η ώρα δεν μπορώ, έχω κομμωτήσει. Και έρχεται ο άνθρωπος, θέλει να κάνει τα δόντια του, είναι ένα μεγάλο σχέδιο θεραπείας, κάποιες χιλιάδες ευρώ κλπ. Και σε ρωτάει, να σε εξοφλήσω 50 ευρώ το μήνα. Και εσύ έχεις καθίσει, έχεις κάνει ένα ολόκληρο σχέδιο θεραπείας, έχετε συζητήσει καμιά 20 λεπτά, του το δίνεις και γραφτός για να το έχει και φεύγοντας, χρωστάω τίποτα. Και στη συζήτηση γενικότερα που κάνετε, σου λέει, έλα γιατρέ, εσείς το ονομάτε, για σας δουλεύουμε. Έχει τρελαθεί κάποιος, παίρνει τηλέφωνα, θέλω ραντεβού οπωσδήποτε κτλ. Του έχεις κλείσει λοιπόν εσύ το ραντεβού την ώρα που θέλει. Έρχεται η ώρα, περνάει 10 λεπτά, 15 λεπτά, 20 λεπτά. Λες, κάτσε να πάρουμε τηλέφωνο, κάτι έγινε. Τώρα θα σε έπαιρνα, γιατρέ, κάτι μου και δεν θα έρθω. Και φυσικά επειδή έχουν μαμάδες, γιατρέ, προτιμώ να γεμίσω παρά να βγάλω δότη. Και συνήθως οι ασθενείς που είναι πιο αμελείς και τους λείπουν πάρα πολλά δόντια, έχουν ένα στόμα πολύ άσχημο κλπ. Γιατρέ, το Σάββατο έχω γάμο, έχω μια γωνία εδώ, είναι λίγο στραβή, θα μου φτιάξεις. Και του λες εσύ, ναι βεβαίως κλπ, αλλά ξέρετε πρέπει να φτιάξετε και αυτά και είναι γύρω στο Πάσχα, ας πούμε. Βεβαίως, από Σεπτέμβρη θα τα φτιάξουμε. Του έχεις κάνει λοιπόν τη δουλειά σου όλη κλπ. Πολύ ακριβώς είσαι γιατρέ. Δεν γίνεται κάτι καλύτερο. Και αφού έχετε τελειώσει όλο το σχέδιο θεραπείας κτλ. Και του έχεις κάνει και κάποιες διευκολύνσεις, σε παίρνει ένα τηλεφωνάκι. Άσε γιατρέ, έχω πάθει ζημιά με το αυτοκίνητο, το σπίτι, το εξωτερικό. Θα σε καθυστερήσω λίγο, σε πειράζει. Και πάμε να δούμε και κάποιες άλλες φράσεις. Γιατρέ, πώς είσαι σήμερα? Σε βρίσκω προβληματισμένο, σε ανησυχεί κάτι. Τι κάνει η οικογένειά σου, είναι όλοι καλά? Δύσκολο το επάγγελμά σου, γιατρέ. Δεν πληρώνεται με τίποτα η δουλειά σου. Μπορώ να κάνω κάτι εγώ για σένα? Όποτε μπορείς εσύ να με δεις. Κάνε υπομονή. Σας έχουν εξοντώσει οικονομικά, σε καταλαβαίνω απόλυτα. Αν χρειαστείς κάτι, πες μου, εγώ είμαι εδώ να σε βοηθήσω. Αυτά. Αυτό ήταν το παιχνιδάκι που ήθελα να κάνουμε. Και να δούμε λοιπόν ποια είναι τα συμπεράσματα από αυτό το σύντομο παιχνίδι, γιατί νομίζω είναι εμφανή και δείχνει. Θα πρέπει λοιπόν όμως πάνω απ' όλα να σταθούμε σε εμάς τους ίδιους και να αναρωτηθούμε ποιοι είναι οι λόγοι που ακούμε καθημερινά αυτές τις ατάκες και που συνεχίζονται οι ατάκες αυτές. Τελικά είναι η ανασφάλειά μας. Είναι ο φόβος και το άγχος.
Είναι η έλλειψη αυτοπεποίθησης. Είναι η έλλειψη γνώσεων. Είναι η έλλειψη εκπαίδευσης διαχείρισης ασθενών από το Πανεπιστήμιο. Είναι τα λάθη στη στοχοθεσία του ίδιου του γιατρού. Είναι η κακή νοοτροπία, ίσως και κληρονομιά από παλιότερες γενιές. Είναι οι ριζωμένες αντιλήψεις περί ψυχικών νόσων. Και όταν έχεις ακούσει όλα αυτά και τα ακούς συνέχεια και κάθε μέρα, τι σκέφτεσαι? Σκέφτεσαι ότι η ταμπλέτα σου μάλλον θα πρέπει να είναι κάπως έτσι. Οι μορφές άσκησης της οδοντιατρικής στην Ελλάδα, σε γενικές γραμμές, είναι οι εξής. Έχουμε ένα μονοπρόσωπο οδοντιατρίο, μόνος του οδοντίατρος κάνει τα πάντα. Έχουμε οδοντίατρο με βοηθητικό προσωπικό ή και γραμματέα. Έχουμε μισθωτό οδοντίατρο, σχετικά σπάνιο στην Ελλάδα, αλλά με τάση αύξησης. Έχουμε συστέγαση 2 ή περισσότερων οδοντιάτρων με κοινή άδεια. Έχουμε συστέγαση 2 ή περισσότερων οδοντιάτρων με ξεχωριστές άδειες. Έχουμε εξωτερική συνεργασία σε 1 ή περισσότερα οδοντιατρία. Έχουμε την εταιρική άσκηση σε διάφορες μορφές, ετερόρυθμη εταιρεία, ομόρυθμη ή και η ΑΕ. Και έχουμε συνδυασμό κάποιων εκ των παραπάνω μορφών. Επειδή καταλαβαίνω ότι έχουμε και το παιχνίδι απόψε και δεν θέλω να καθυστερήσω, έχω γράψει αρκετά πράγματα, αναλύω την κάθε μορφή, αλλά θα τα περάσω και θα πάω απευθείας στο συμπέρασμα που εγώ τουλάχιστον έχω βγάλει. Βλέποντας και τις τάσεις πανευρωπαϊκά, οι τάσεις των νέων οδοντιατρίων, παρατηρούμε ότι η συντριπτική πλειοψηφία των ιατρίων στο εξωτερικό ανήκει σε ομίλους ασφαλιστικών και εταιρικών ή συνεργατικών οδοντιατρίων. Πιθανά σε κάποιες χώρες δεν υπάρχει καν η έννοια του ατομικού πλέον μονοπρόσωπου οδοντιατρίου, όπως το ξέρουμε στην πλειοψηφία του στην Ελλάδα. Στα επόμενα 10 χρόνια και στην Ελλάδα, με την αναμενόμενη είσοδο της οδοντιατρικής, έστω και στο ελάχιστο στην κρατική αποζημίωση, γιατί εδώ θα πρέπει να πούμε ότι υπάρχει εδώ και χρόνια οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης που επιβάλλει να γίνει αυτό, είναι βέβαιη η είσοδος επιχειρηματικών και ασφαλιστικών εταιριών στο παιχνίδι, με δυσίωνες προοπτικές για τα μικρά μονοπρόσωπα οδοντιατρία. Είναι άλλωστε γνωστό ότι στην Ελλάδα οι επιχειρηματίες δεν επενδύουν αν δεν υπάρχει η προοπτική ίσπραξης κρατικού χρήματος. Και αυτός είναι ο μοναδικός λόγος που δεν υπάρχει ακόμα αυτή τη στιγμή σοβαρή ανάπτυξη οδοντιατρικών αλυσίδων στη χώρα μας. Αν και τα 2 τελευταία 3 χρόνια γίνονται ήδη κάποιες κινήσεις, τόσο από ιδιώτες όσο και ασφαλιστικές εταιρείες. Και δεν μιλάω ιδιώτες οδοντιάτρους, μιλάω επιχειρηματίες. Ένα συμπέρασμα λοιπόν ως προς τη μορφή άσκησης. Το συμπέρασμα είναι ότι η μονοπρόσωπη άσκηση, αποκλειστικά με προσωπική εργασία του οδοντιάτρου, για όποιο λόγο και αν αυτή προτιμάται, είναι κατανοητή όλη η λόγη. Είναι η οικονομική αδυναμία για κάτι περαιτέρω, είναι η ταξική καταγωγή του οδοντιάτρου, είναι η έλλειψη εμπιστοσύνης σε άλλα άτομα, είναι η έλλειψη κουλτούρας συνεργασίας ή ο φόβος για τον συνεργάτη, είναι η δογματική αντίληψη της προσωπικής σχέσης ασθενή με τον γιατρό. Και εδώ θέλω να πω κάτι που το λένε πάρα πολλοί συνάδελφοι. Ξέρεις κάτι, ρε φίλε, αφού εμένα θέλουνε. Ναι, τους απαντάω, έχεις δίκιο, εσένα θέλουν. Μην ξεχνάς όμως ότι αυτός που θέλει εσένα, πριν έρθει σε εσένα ήταν κάποιο άλλο. Είναι ο μειωμένος τζίρος και η αδυναμία πληρωμής βοηθού, γραμματέα κλπ. Πάντως σίγουρα, ό,τι και να είναι από όλα αυτά, η μονοπρόσωπη άσκηση επιφέρει σοβαρή επίπτωση στη ψυχική υγεία του γιατρού, αφού επιβαρύνεται με έξτρα ρόλους. Κάνει τον γραμματέα, κάνει τον βοηθό, κάνει την καθαρίστρια, κάνει τον μπογιατζή, κάνει τα πάντα. Φέρνουν λοιπόν ως αποτέλεσμα και την υπερεργασία. Λίγο πολύ όλοι το κάνουμε αυτό, θα πάμε και Σάββατο, θα πάμε και Κυριακή. Θα πω εδώ απλά ότι σε άλλες χώρες της Ευρώπης δεν υπάρχει το κίνητο του γιατρού σε ασθενή. Τη μείωση του προσωπικού χρόνου από τον οδοντίατρο και την οικογένειά του, την κακή ποιότητα του ύπνου, την αύξηση του άγχους, το ανικανοποίητο της ανταπόδοσης των ωρών εργασίας και των ετών σπουδών, τη μειωμένη επικοινωνία, την επιβάρυνση της διάθεσης,
το burnout πλέον πολύ νωρίς και την προσφυγή σε φαρμακευτική αγωγή και τέλος τις ψυχικές ασθένειες. Ένα τελικό συμπέρασμα, μία πρόταση. Η άσκηση της οδοντιατρικής έχει όλα τα στοιχεία μιας ιδιαιτέρως τοξογόνας εργασίας, τα συμπτώματα της οποίας οι επαγγελματίες υγείας δεν λαμβάνουν εύκολα υπόψη τους τα πρώτα χρόνια. Και το λέω αυτό γιατί βλέπω αρκετούς νέους συναδέλφους εδώ. Τα πρώτα χρόνια της καριέρας τους, λοιπόν, δεν το αντιλαμβάνονται εύκολα και αρκετοί για πάρα πολλά χρόνια μετά, μέχρι που τα συμπτώματα θα έρθουν και θα τους το θυμίσουν με εμφατικό τρόπο. Πρώτο βήμα, λοιπόν, αντιμετώπισης είναι η παραδοχή προβλήματος. Η προσφυγή σε έναν επαγγελματία ψυχικής υγείας που θα βοηθήσει να απαλληφθούν σιγά-σιγά οι στρεσογόνοι παράγοντες που δημιουργούν τα προβλήματα σε συνδυασμό με την αλλαγή φιλοσοφίας στην άσκηση του επαγγέλματός μας. Περισσότερη ξεκούραση, σεβασμός από εμάς του προσωπικού μας χρόνου, προτεραιότητα στον εαυτό μας είναι κάποια βήματα που θα βοηθήσουν. Μην περιμένετε από τους άλλους να τα σεβαστούν αυτά, αν εμείς οι ίδιοι πρώτα δεν σεβαστούμε τον εαυτό μας. Ελπίζω λοιπόν ότι οι οδοντιατρικές σχολές θα λάβουν σοβαρά υπόψη τους στο μέλλον το ζήτημα αυτής της παρουσίασης και να εισάγουν αντίστοιχα μαθήματα εκπαίδευσης. Διότι αν το 99% της εκπαίδευσης των οδοντιάτρων αφιερώνεται στη διασφάλιση της υγείας των ασθενών, δεν αξίζει αλήθεια το 1% να αφιερωθεί στην εξασφάλιση της υγείας των γιατρών στο μέλλον. Χρήσιμα θεωρώ θα ήταν για τον προπτυχιακό φοιτητή η παρακολούθηση σεμιναρίων με τα παρακάτω θέματα. Συμπεριφορά στο ιατρείο, μιλάω του ίδιου του γιατρού, όχι των ασθενών, και διαχείριση των ασθενών. Οργάνωση ιατρείου και διοίκησης προσωπικού και ιατρείου. Οικονομική διαχείριση και management του ιατρείου. Συνεργατική οδοντιατρική, μία πρόκληση για το μέλλον. Και επειδή είπα πριν, και όλοι λίγο πολύ το έχετε αισθανθεί ότι οι ασθενείς μας βλέπουν σαν απλούς τεχνικούς δοντιών, θα σας πω και ένα ανέκδοτο. Ένας μηχανικός λοιπόν αυτοκινήτων άλλαζε ένα πιστόνι, όταν ένας γιατρός περίφημος στον τομέα των μεταμοσχεύσεων καρδιάς πατάει πόδι στο συνεργείο. Γιατρέ, να σου κάνω μια ερώτηση, λέει ο μηχανικός. Περίφημος καρδιολόγος, παραξενεμένος, περπάτησε προς την μεριά όπου βρισκόταν ο μηχανικός. Βλέπεις, γιατρέ, εδώ αυτή τη μηχανή. Την άνοιξα, της άλλαξα γκέλες, κυλίνδρους, πιστόνια, δακτυλίδια, βαλβίδες και όταν τελειώσω το δέσιμο θα είναι καλύτερο από καινούριο. Εγώ και εσύ λοιπόν κάνουμε περίπου την ίδια δουλειά. Πώς γίνεται η αμοιβή μου εμένα να είναι ψίχουλα και εσύ να παίρνεις τόσα πολλά? Και ο γιατρός αυτό το σκέφτηκε, με κρυμό χαμόγελο, του απαντάει. Προσπάθησε να το κάνεις ενώ η μηχανή δουλεύει. Κάποτε λοιπόν στην Ελλάδα πρέπει να μάθουμε να δουλεύουμε ως ομάδα και όχι ως μονάδες. Αυτά τα links ίσως σας είναι χρήσιμα και άρθρα για το θέμα που αναφέρθηκαν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Τράπαλη για την πολύ ρεαλιστική παρουσίαση. Στην επόμενη και τελευταία εισήγηση της ημέρας είναι ο κύριος Αετόπουλος που θα μας μιλήσει για την